Γεια σε όλους από Πακιστάν. Είμαστε εδώ στο Faisal Masjid. Είναι το 5ο μεγαλύτερο τζαμί στον κόσμο. Ακριβώς. Και σας φέρνουμε σε μέρη που δεν έχετε ξαναδεί από κανέναν. Μπορεί να έχετε δει κάτι σε Λατινική Αμερική, Ασία, Κίνα, Ιαπωνία, δεν ξέρω. Αλλά τα μέρη που σας φέρνουμε εμείς δεν τα έχετε ξαναδεί από κανέναν. Δείτε εδώ, βρισκόμαστε στο Πακιστάν, στην πρωτεύουσα Ισλάμαμπαντ, στο Faisal Masjid. Είναι το 5ο μεγαλύτερο τζαμί σε όλο τον κόσμο και θα μπούμε μέσα αυτή τη στιγμή. Βασική προϋπόθεση για να μπούμε μέσα είναι να βγάλουμε τα παπούτσια μας και να τα αφήσουμε μέσα σε αυτό το καλαθάκι ώσπου να γυρίσουμε. Μόλις αφήσαμε τα παπούτσια μας, τα οποία είναι διάβροχα αντιανεμικά και είναι τέλεια για πεζοπορία, ελπίζουμε ότι θα τα ξαναβρούμε. Που υποτίθεται δεν θα τα κλέψει κάποιος. Δεν νομίζω να τα κλέψουμε. Στον εξωτερικό χώρο έχει πολλά μαγαζιά με μαγνητάκια, σουβενίρ και τουριστικά προϊόντα, οπότε πάμε να σας δείξουμε τι έχει. Έχει μαγνητάκια με το Faisal Masjid, όλα αυτά, και με πακιστανικές σημαίες όπως βλέπετε. Δεν είναι πολύ ακριβά. Τους δείχνω τα σουβενίρ. Δείτε εδώ. 3.000 κάτι. Πάρα πολλά μαγνητάκια. Μέχρι και με τη σημαία του Ιμραν Χάν και με το τζαμί και με τη Μέκα. Έχει απ' όλα. Δείτε εδώ και Κασμίρ, Πακιστάν. Παιδιά, αγόρασα από αυτό το μαγαζί 4 μαγνητάκια. Δείτε εδώ, είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουν πάνω το τζαμί που βρισκόμαστε, είναι ο Faisal Masjid. Και τα πήρα 4 μαγνητάκια γύρω στα 3,80 σε τέρμα τουριστικό μέρος, στην πρωτεύουσα της χώρας, στο 5ο μεγαλύτερο τζαμί του κόσμου, έτσι. Είναι πάνθυνα νομίζω και αξίζει πάρα πολύ. Δείτε εδώ τη θέα στο τζαμί που ανεβαίνουμε. Θα μπούμε μέσα στο Faisal Masjid. Έτσι πλένονται οι άνθρωποι για να μπουν μέσα και να προσευχηθούν. Θα πάμε μέσα. Ναι, πάμε τώρα. Έρχονται τέλεια μέρη όπως και Αφγανιστάν, πρώτα ο Θεός. Αλλά για την ώρα είμαστε στο Πακιστάν, είναι πανέμορφα. Ως τώρα είναι πάρα πολύ safe, δόξα τω Θεώ. Οι άνθρωποι είναι top, είναι φιλικοί, είναι οι καλύτεροι άνθρωποι στον κόσμο, πραγματικά. Μετά από 24 χώρες μπορώ να το πω με άνεση αυτό. Θα μπούμε μέσα στο τζαμί αυτή τη στιγμή. Έτσι είναι το Faisal Masjid στο εσωτερικό του. Να σας θυμίσω ότι έχει χωρητικότητα 300.000 άτομα και στο Πακιστάν βρίσκονται 2 από τα 5 μεγαλύτερα τζαμιά του κόσμου. Ήρθε η ώρα να σας δείξω ότι προφανώς και δεν μας πήρε κανείς τα παπούτσια. Θέλω να μας πείτε όλοι όσοι έχετε ερωτήσει για το Πακιστάν, να σας κάνουμε ένα βίντεο και να τις απαντήσουμε.